Γεια σας και πάλι φίλοι μου, Τζόκο Magic 75 εδώ πέρα. Σήμερα θα σας κάνω ένα κολπάκι το οποίο βασίζεται στους δύο μαύρους όρους μιας τράπουλας. Θα υπάρχει και εξήγηση, αλλά σε κάποιο άλλο βίντεο. Λοιπόν, βλέπετε μια φυσιολογική τράπουλα εδώ, στην οποία θα διαλέξουμε ένα φύλλο επιλογής. Παράδειγμα, το 9 καρό. Να το εδώ. Το παίρνω τώρα, το βάζω στην κορυφή της τράπουλας και κόβω μια φορά. Τώρα θα δούμε ότι οι δύο μαύροι άσοι έχουν αποδογυρίσει τράπουλα. Θα τους πάρω να τους βάλω στην κορυφή. Θα τους αφήσω κάτω. Θα αφήσω το τελευταίο και το πρώτο φύλλο. Και θα δούμε ότι παίρνοντας τον άσο τον πρώτο και το βάζοντας εδώ πάνω και το τελευταίο βάζοντας κάπου εδώ πέρα, θα δούμε ότι κουνώντας και πετώντας την τράπουλα από το ένα χέρι στο άλλο, θα μείνουν 3 φύλλα στο χέρι και όχι 2. Και ανάμεσα σε όσους υπάρχει το φύλλο σας. Αυτό ήταν το κολπάκι, ελπίζω να σας άρεσε. Θα υπάρχει, όπως είπα, και εξήγηση σε κάποιο άλλο βίντεο σε αυτό. Επιστρέφουμε και μια άλλα κόλπα.